Από την Άρτα στην Πρέβεζα, από την Πρέβεζα στην Αθήνα, καλών τεχνών, μετά στη Ρώμη, στο Παρίσι, ένα μικρό περίγραμμα της διαδρομής του Γιάννη Μόραλη. Τις ρίζες βέβαια τις έβγαλε εδώ, τιμάται με τον καλύτερο τρόπο αυτό το διάστημα και χαίρομαι πολύ που θα συναντήσουμε μαζί έναν σπουδαίο εικαστικό της γενιάς του, τον Παύλο Σάμι, ο οποίος υπήρξε μαθητής του και όχι μόνο. Πολλά χρόνια συνύπαρξης και νομίζω ότι σας έχει προσδώσει ένα αποτύπωμα πολυεπίπεδα, θα έλεγα κύριε Σάμι. Δεν είναι? Και στη σχολή, αλλά εμείς βλεπόμασταν και μετά στην Αίγινα, ήταν μια σχέση ζωής που λέμε. Δεν ήταν απλώς ο δάσκαλος, ήταν παραπάνω, ήταν πατέρας, μέντορας, άνθρωπος που με βοήθησε πάρα πολύ. Και όχι μόνο εμένα, πολλά παιδιά. Λένε πολύ ότι ήταν ένας άνθρωπος κλειστός, αλλά ιδιαίτερα τρυφερός και ζεστός. Δηλαδή είχε μια υπόγεια γέφυρα που σε έπιανε. Οπότε φαντάζομαι ότι αυτό το τράκτο του έφηβου και του φέρελπη καλλιτέχνη, το δικό σας, θα το έσπασε αμέσως με τη μία. Γιατί είχε ένα σύστημα με το που έμπαινε στο εργαστήριο, έβαζε την ποδιά του, έπαινε το μπλοκ με το μολύβι του, πλησίαζε παιδί-παιδί, έναν-έναν, δεν μιλάει γενικά. Καθόταν δίπλα στη θέση, έβλεπε το μοντέλο, έβλεπε αυτό που έκανες εσύ, σε διόρθωνε με την έννοια ότι έπαιρνε αυτά που είχες βάλει, στα τοποθετούσε πιο σωστά και σου εξηγούσε για ποιο λόγο έπρεπε να είναι πιο αριστερά το μοντέλο, γιατί αυτός ο χώρος του πάει καλύτερα ή πιο μικρό ή πιο μεγάλο. Μετά στο χρώμα είχε πάλι έναν τρόπο να σου εξηγεί τα ψυχρά, τα θεμά, μην κολλάσεις επάνω στο μοντέλο, προσπάθησε να το δεις λίγο σαν ένα πιο αφαιρετικό σύνολο, φόντο, χρώματα, ρούχα και άνθρωπο, μην κολλάς τον άνθρωπο. Και αυτό ήταν σπουδαίο, γιατί μας άνοιξε τα μάτια. Θέλω λίγο να με βάλετε στην εποχή του. Αυτή τη στιγμή είμαστε σχεδόν 10 χρόνια μετά τον θάνατό του. Το να κάνεις έναν απολογισμό και να βλέπεις ένα κομμάτι πολύ σημαντικό της ελληνικής τέχνης, ίσως καμιά φορά να είναι πιο εύκολο από όταν γεννιέται και είσαι στη διαδρομή του παραχθέντος, ας πούμε, καλλιτεχνικού. Του γίγνεσθε. Ναι, ναι. Θέλω λιγάκι να με πάτε σε αυτή την εποχή με την οποία συνομίλησε ο Μόραλης. Πώς τον αντιμετώπιζε η εποχή? Ανήκει στη γενιά του 30, σε σπουδαίους καλλιτέχνες που ακόμα μέχρι σήμερα είναι αναντικατάστατοι και σημείο αναφοράς και νομίζω ότι θα περάσουν αρκετά χρόνια ακόμα. Όχι, αυτό έμεινε. Αυτό έμεινε. Για όλους αυτούς τους ανθρώπους. Πάμε στο τότε. Πώς συνομιλούσε ο Μόραλης με το τότε κοινό και με την κοινότητά του? Ήταν από τους πολύ μεγάλους μας. Ο Γιάννης ο Τσαρούχης, ο Χατζηκυριάκος Γκίκας και ο Γιάννης ο Μόραλης. Δηλαδή ήταν οι τρεις, ο Γιάννης ο Παπάς στη Γλυπτική. Ήταν δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι κρατούσαν τα ηνία που λέμε, κρατούσαν όλη την τέχνη στα χέρια τους. Και δεν είναι τυχαίο που ο Μόραλης έβγαλε τους πιο σπουδαίους ζωγράφους τελικά. Όλοι οι μαθητές του, οι περισσότεροι που έχουν κάνει καριέρα, είναι ένας και ένας. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Γιατί και άλλοι δάσκαλοι υπήρχαν και φτιάξανε και αυτοί, κάνανε καλούς μαθητές, αλλά το μεγάλωμα και το άνοιγμα που σου έδινε ο Μόραλης ήταν μοναδικό. Άρα λέτε ότι το να είναι κάποιος δάσκαλος με δέλτα κεφαλαίο είναι μια ξεχωριστή ιστορία από αυτήν του ταλέντου και του εκτοπίσματος που μπορεί κάποιος να χτίσει για τον εαυτό του. Καμιά φορά, ξέρεις, ο μεγάλος δάσκαλος επηρεάζει τόσο πολύ που μπορεί να σου χαλάσει τα σχέδια, δηλαδή να σε δομήσει και μετά να μην μπορείς να ξεφύγεις. Ο Μόραλης πάντα έλεγε, «Οκ, μάθε το, κάντε το αυτό και μετά χαλάστε το». Η εμπειρία του ότι το έκανες είναι πολύ σημαντική. Θυμάμαι όταν δούλεψε τα κλασικά του έργα, μετά μπήκε επηρεασμένος λίγο από το Βυζάντιο, από τον Κόντογλου, από όλη αυτή τη γενιά, Εγγονόπουλος, που δουλέψανε λίγο γύρω από την Ελλάδα. Ήταν και της μόδας τότε. Όλη η Ευρώπη γύριζε στις ρίζες τους να βρούνε στη μουσική, ο Στραβίνσκι. Υπήρχε μια κίνηση, ένα κίνημα ολόκληρο στο θέατρο, ο Κούν.
Λοιπόν, ξαναγύρισμα και ξαναβλέπουμε την Ελλάδα, τα επιθαλάμια, όλη τη ζωγραφική, τα αγγεία, τα φρέσκο, την Πομπεία, όλα αυτά, σε συνδυασμό με τη δουλειά του, κάνουν ένα έργο το οποίο είναι τελείως προσωπικό. Έχω την εξής ιδέα. Για κάποιον που δεν έχει έρθει στην έκθεση ακόμα ή δεν ξέρει το έργο του, τα στάδια, τη διαδρομή του, θα ήθελα πάρα πολύ να μας κάνετε εσείς μια εισαγωγή, σαν να αναλαμβάνατε τηλεοπτικά και προφορικά μια μικρή ξενάγηση. Δηλαδή, τι συναντάει ένας επισκέπτης στην έκθεση αυτή. Είπαμε ότι ουσιαστικά διαρθρώνεται μέσα εδώ όλη η βεντάλια από την ζωγραφική του μέχρι τα εξώφυλλα που έκανε σε βιβλία. Το καταπληκτικό σε αυτή την έκθεση είναι ότι έχουν φέρει κάπου 400 έργα. Αυτά τα 400 έργα αρχίζουν από τότε που είναι παιδάκι, σχεδόν όταν πρωτομπήκε στη σχολή, στο πρώτο έτος, και που είναι επηρεασμένος βέβαια από τη σκούρα ζωγραφική της αναγέννησης, από όλους τους δασκάλους που είναι στην Γερμανία και έχουν κάνει αυτή τη ζωγραφική την πολύ κλασική. Έβλεπες ότι είχε μία δυνατότητα να το κάνει αυτό το πράγμα. Αλλά πολύ γρήγορα, δηλαδή γύρω στο 32 ας πούμε, συνειδητοποιεί ότι δεν είναι αυτό που θα τον πάει παραπέρα. Και εκεί είναι που αρχίζει να βλέπει τα Φαγιούμ, αρχίζει να βλέπει τη Βυζαντινή τέχνη, ξεκινάει μία ζωγραφική λίγο πιο επίπεδο, βλέπει λίγο τον Καραγκιόζη, δηλαδή μπαίνει σε συνεργασία και σε σχέση με τους άλλους φίλους, ας πούμε τον Γκίκα, τον Τζαρούχη, ο οποίος ήταν λίγο πιο μεγάλος, τους είχε επηρεάσει πάρα πολύ επάνω σε αυτό το θέμα. Ξεκινάει μία ζωγραφική η οποία είναι πιο επίπεδη και πιο σχεδιασμένη όμως. Εγώ βλέπω, θα πω έτσι κάτι που έχει κάποια σημασία για όλο του το έργο, ενώ τα έργα αυτά για τα οποία συζητάμε είναι κλασικά, δηλαδή ξεκινάει η κλασική δουλειά, και τα πορτρέτα του τα οποία ποζάρει απέναντί του ένας άνθρωπος και προσπαθεί να τον κάνει πολύ ρεαλιστικά, εάν κοιτάξεις πώς έχει ζωγραφίσει τα υφάσματα, πώς έχει κόψει τα χέρια, ενώ λέω κόψει, εννοώ δεν υπάρχουν καμπύλες, υπάρχουν ευθείες. Αυτό δυναμώνει το σχέδιο. Και όταν προσέξεις λίγο παραπάνω, όχι μόνο τη φιγούρα, αλλά πώς έχει αντιμετωπίσει την καρέκλα, το τραπέζι, τα πανό πίσω, το χρώμα πίσω, είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτά που κάνει τα πολύ αφαιρετικά του. Δηλαδή, σαν ζωγραφική, ο ίδιος είναι. Ενώ αλλάζει το θέμα του, αλλάζει το κόνσεπτ, αυτό που λέμε η ιδέα επηρεάζεται από τη ζωή του, περνάει βιώματα στη δουλειά του και σιγά σιγά οργανώνει τη ζωγραφική που ξέρουμε μέχρι το τέλος την πολύ αφαιρετική. Αλλά η πινελιά του, η γραφή του, ο τρόπος που χειρίζεται, ας πούμε, τον πίνακα, είναι ίδιος. Δηλαδή, άμα το δεις λίγο πιο βαθιά, καταλαβαίνεις. Δηλαδή, θα κάνει ένα πολύ ωραίο χέρι γυναικείο, τα νύχια δεν τον ενδιαφέρουν. Η φόρμα τον ενδιαφέρει σε σχέση με το τι συμβαίνει γύρω. Άρα γραμμικό και αφαιρετικό. Ναι, είναι ένα γραμμικό αφαιρετικό που στην αρχή φτάνει σε μία περίοδο σαν και αυτή που βλέπουμε εδώ πέρα τώρα, η οποία είναι πολύ ωραία σχεδιασμένη, αλλά με φόρμες αφημένες επάνω σε ένα γκαμβά, σε ένα μουσαμά που τον παίρναγε ένα χρώμα βασικό, ένα καφετί στην αρχή και το άφηνε αυτό, έβαζε το χρώμα του και το άφηνε. Είχε τη μανία και την ευαισθησία να δουλεύει με λίγα πινέλα, δηλαδή κράταγε το ίδιο μέγεθος πινέλου, διότι του άφηνε μία γραφή και το φόντο και η φιγούρα και το κεφάλι είχαν συνήθως αυτό το τσίκι τσίκι, αυτό το μία γραφή η οποία ήταν πολύ προσωπική του. Βλέποντας το έργο του και γνωρίζοντάς τον και ως άνθρωπο, σε πολύ μεγάλο βαθμό, θέλω να μου πείτε ποιο επηρέασε περισσότερο το άλλο. Ήταν το ταλέντο του
Και αυτό που του δόθηκε, το οποίο έφτιαξε όλη τη διαδρομή αυτή, ή στοιχεία του χαρακτήρα του τα οποία σμίλεψαν και μίλησαν πάνω στο ταλέντο και δόθηκε το έργο. Η ίδια η ερώτηση δίνει την απάντηση, ξέρεις. Είναι και τα δύο. Βέβαια, είναι και τα δύο. Και όχι μόνο αυτό, είναι και πολλή δουλειά. Είναι η παρατήρηση, είναι το διάβασμα πραγμάτων. Είχε και ανθρώπους γύρω του, μην ξεχνάς, όπου όταν μαζευόταν σε Ελίτη, Σεφέρης, Χατζηδάκη, Τσαρούχης, οι κουβέντες ήταν πολύ πνευματικές και βαλμένες γύρω στο θέμα του καθενός. Επηρέαζε ο ένας τον άλλον, ας πούμε, για το πού θα πάει η δουλειά. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το 78 που έκανε μία έκθεση στην Γαλερί Ζουμπουλάκη, νομίζω ότι τα φεγγάρια, κάτι με τα φεγγάρια, αφαιρετική δουλειά. Ήταν την εποχή που πήγα στο Παρίσι και κάπως λέγαμε για τη δουλειά του και μου λέει, ξέρεις, μου λέει, Παύλο, υπάρχουν δύο ζωγραφιές. Η μία είναι του να είσαι επαναστάτης και να κάνεις πράγματα καινούρια. Εκεί δεν έχεις να συναγωνιστείς κανέναν, γιατί είναι καινούρια τα πράγματα που κάνεις και είναι αυτά που σε ενδιαφέρουν. Καλά ή κακά δεν έχει σημασία. Όταν όμως δουλεύεις και ζωγραφίζεις τη ζωγραφική, δηλαδή μπαίνεις στα καλούπια πραγμάτων που έχουν γίνει εδώ και αιώνες, πόσο δύσκολα είναι να σπρώξεις με τη δουλειά σου πράγματα τα οποία σε έχουν επηρεάσει, γιατί δεν βγαίνεις μόνος σου, βλέπεις πράγματα που επηρεάζεις, σ' αρέσουν, προσπαθείς να τα κάνεις και σιγά σιγά βρίσκεις τον εαυτό σου. Αυτή όλη η δυσκολία είναι αυτή η απάντηση σε αυτό που με ρώτησες. Δηλαδή, απ' τη μια έχεις να ξεπεράσεις τις τεχνικές σου, ακόμα και να τις χαλάσεις καμιά φορά, για να βγάλεις αυτό το κάτι που είσαι εσύ. Και το εσύ είναι το βίωμά σου. Είναι αυτό που ζεις, είναι αυτό που ερωτεύεσαι, είναι αυτό που περνάς και υπάρχει, βλέπεις ένα χρώμα. Ας πούμε, ο Μόραλης δεν έβαλε ποτέ πολύ δυνατά χρώματα. Ας πούμε, το άρεσε πολύ η ελιά, το χρώμα της ελιάς. Και έλεγε ότι ο Γκρέκο, όλα του τα χρώματα, όχι το Βυζάντιο μόνο, γιατί και τα Βυζαντινά έχουν καφετιά χρώματα, αλλά δούλευε με αυτά τα λαδιά, αυτό το σκούρο λαδί, το οποίο το παίζει με αυτές τις παραλλαγές και στα πορτρέτα του και σε πολλά του έργα. Και βγάζει αυτή την ενότητα, η οποία πέρα από το σχέδιο έχει όλη αυτή τη χρωματική γκάμα, η οποία λες τώρα πώς το έβγαλε αυτό, τι μου μεταδίδει, μια πνευματικότητα η οποία είναι τελικά το χρώμα. Δηλαδή, αν πάρεις ένα κομματάκι από τον πίνακα, εκεί βλέπεις και το μεγάλο ζωγράφο, ένα κομματάκι από τον πίνακα και λες τώρα ποιανού είναι, ξέρεις αμέσως ότι είναι του Μόραλη. Δηλαδή, λίγο φόντο με λίγο ύφασμα και μία άκρη από μία πόρτα. Είναι τέτοια η κοψιά, τέτοιο το δούλεμά του, που ξέρεις αμέσως ότι είναι αυτός. Ως άνθρωπος πώς ήταν, πώς θα τον περιγράφατε? Καταρχήν, όπως είπες, μια τεράστια αγκαλιά. Ένας άνθρωπος ο οποίος μας βοηθούσε πάρα πολύ. Με τον τρόπο του, χωρίς να δείχνει. Άρα γενναιόδωρος. Μια γενναιοδορία βαθιά όμως. Και όταν είχες και ένα πρόβλημα και οικονομικό ή συναισθηματικό, έβλεπες έναν πατέρα δίπλα σου, του μίλαγα, εμείς μιλάγαμε για πολλά πράγματα, εγώ προσωπικά δηλαδή, για πράγματα, και θα σου έλεγε τη γνώμη του χωρίς να σε επηρεάσει, να σου πει ότι έτσι πρέπει να κάνεις. Όχι. Και αυτό ήταν καλό, γιατί δεν υπήρχε ο δάσκαλος που φεύγει και εξαφανίζεται από τη ζωή σου. Όταν κάναμε μία έκθεση και στείναμε, ο Μόραλης ήταν εκεί. Και θα σου έλεγε, αυτό το έργο είναι ωραίο εκεί, αλλά ξέρεις, νομίζω ότι θα πήγαινε καλύτερα από αυτή τη μεριά, με αυτόν τον τρόπο. Και το βάζαμε και ήταν όντως έτσι. Ή στα εγγένεια όλων των μαθητών, όλων των παιδιών που κάναμε χθες, ήταν πρώτος. Έγραφε Μόραλης στο χαρτί και έφυγε. Άρα βαθιά ανθρώπινος, άμεσος. Α, δεν μπορείς να φανταστείς. Βέβαια ήταν ένας άνθρωπος πολύ κλειστός. Μην φανταστείς ότι ήταν κοινωνικός. Είχε 10 φίλους και κυκλοφορούσε πάντα με αυτούς. Δηλαδή, καμιά φορά τον καλούσαμε να πάμε κάπου αυτά. Λέει, παιδιά, δεν πειράζει, θα έρθετε όλοι στο ατελιέ μου. Θέλαμε να το πάμε στην ταβέρνα, όλα τα παιδιά στο σχολείο, στην τάξη. Δάσκαλε να πάμε, είναι αυτή η γιορτή, να πάμε. Κοιτάξτε, την Τρίτη, το μεσημέρι, σαν παγίμα, σας περιμένω στο ατελιέ μου να πιούμε και να φάμε και να δούμε τη δουλειά. Και μας καλούσε μια φορά το χρόνο στο ατελιέ του. Προς το τέλος, τι αγωνία είχε? Μου είπε η κυρία Λαμπράκη ότι από την αρχή ήθελε να οργανώσει το έργο του και τον ενδιέφερε η ιστεροφημία. Όχι για την ιστεροφημία. Τον ενδιέφερε να μπουν σωστά τα πράγματα. Είχε τα ντοσιέ του. Άρα και είναι η τελειομανία. Ναι, είναι η τελειομανία. Δηλαδή, ό,τι μείνει από αυτόν, να μην μπερδευτεί με τίποτα. Να είναι εκεί, καθαρά τα ντοσιέ, μαζεμένα τα σχέδια, οι χρονολογίες. Και όταν δεν ήταν, έβαζε με το μολύβι τη χρονολογία πάνω στα χαρτιά για να μην μπερδευτούν. Ξέρεις. Ήταν αυτή. Δεν μπορώ να το πω μανία. Ήταν η προσωπικότητά του. Το βλέπεις και στο έργο του. Είναι όλα από την αρχή μέχρι το τέλος. Είναι ένας κλασικός
αρχαίος Έλληνας. Έχει αυτή την αίσθηση, παρόλο που ήταν σύγχρονος, ας πούμε. Έχει αυτό το σκεπτικό ότι όλα είναι γύρω από το σχέδιο, όλα είναι γύρω από τη σύνθεση. Με ποιο τρόπο θα καλούσατε το κοινό που μας παρακολουθεί σήμερα και συζητάμε? Το ρωτάω αυτό γιατί είναι μια εποχή με καταιγιστικούς ρυθμούς, που εκεί που περιμένεις ο άνθρωπος να πλησιάσει την τέχνη, οποιαδήποτε και αν είναι αυτή, ξαφνικά απομακρύνεται γιατί έχει πολύ βασικότερα ζητήματα να λύσει. Πώς θα τον καλούσατε εδώ? Ο Μόρελης είναι ο πατέρας της Ελλάδος. Ο Μόρελης, ο Τσαρούχης, ο Νικολάου, ο Χατζηκυριάκος, αυτοί οι άνθρωποι ήταν οι πατέρες μιας ορισμένης εποχής και που το φτάσανε ο καθένας με τον τρόπο του εκεί που έφτασε. Λοιπόν, του να μπει ένας Έλληνας αυτή τη στιγμή με παιδί ή με τα παιδιά του ή οι ίδιοι με την οικογένειά του να τα δει, είναι σαν να ξανακάνει μία επιστροφή από την αρχαία Ελλάδα, το Βυζάντιο, μέχρι τη σύγχρονη εποχή. Δηλαδή είναι όλα εδώ μέσα. Όλα είναι εδώ μέσα. Δηλαδή βλέπεις έναν άνθρωπο σύγχρονο, ο οποίος στο πίσω μέρος του μυαλού του, στην ώρα που δούλευε, υποσυνείδητα ίσως, είχε όλη αυτή τη δύναμη να βγάλει αυτό τον ελληνισμό. Που βέβαια από Σνομπαρία μετά δεν θέλουμε να λέμε η ελληνικότητα και τέτοια. Αυτό δεν το λες. Υπάρχει. Στο τέλος είχε μία τεχνική η οποία σε καθυλώνει και σου παρέχει όλη αυτή την πνευματική δύναμη. Οπότε θα έλεγα στους αυτούς που θέλουν να έρθουν, οπωσδήποτε πρέπει να έρθουν. Γιατί είναι ένα μάθημα για το τι είμαστε. Και το πού πάμε, αυτό το ψάχνουμε όλοι μαζί. Άρα εδώ είναι το νήμα. Είναι η αρχή των πραγμάτων, η συνέχεια μένει ανοιχτή. Τουλάχιστον μέχρι εδώ να αντιληφθούμε τι έχει συμβεί. Τι έχει συμβεί, ακριβώς, έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που συναντηθήκαμε σήμερα. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Ευχαριστώ.